μία ακόμα κινητοποίηση των εργαζομένων. Εκεί στην πύλη θα συγκεντρωθούν του νοσοκομείου. Καλή σας ημέρα, κύριε Μιχάλη Στελάτε. Μιλάμε με τον πρόεδρο του Σωματείου Ιπποκράτης, του Σωματείου Εργαζομένων στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Ροδίδη, καλημέρα στους ακροατές μας. Λοιπόν, άλλη μια κινητοποίηση. Με αφορμή και με ποιο σκοπό? Πείτε μας άλλη μια φορά. Δυστυχώς, να το πω και πράγματι δυστυχώς, γιατί εμάς δεν είναι στο DNA μας να κάνουμε μόνο κινητοποιήσεις. Μακάρι να μην υπήρχαν προβλήματα, μακάρι να βλέπαμε λύσεις και να μην είχαμε κινητοποιήσεις. Σήμερα είναι μια πανελλαδική δράση της Ομοσπονδίας μας, έτσι ώστε αναδεικνύει για άλλη μια φορά τα βασικά αιτήματά μας, όπως είναι η ένταξη των υγειονομικών στα βαρέα και ανθυγινά, οι μόνιμες προσλήψεις που πρέπει να γίνουν, η μονιμοποίηση των συμβασιούχων, η εκδίωξη εργολάβων, οι αυξήσεις μισθών, αλλά και σε κάθε νοσοκομείο δίνεται η δυνατότητα, σε κάθε σωματείο των νοσοκομείων δίνεται η δυνατότητα να αναδείξει τα μεγάλα προβλήματα που έχει αυτό εδώ τοπικά. Εμείς το βασικό πρόβλημα που υπάρχει, όπως και στα περισσότερα νοσοκομεία αλλά και σε εμάς, είναι η τραγική υποστελέχωση. Τα εξαντλητικά ωράρια, οι δύσκολες συνθήκες εργασίας, και φτάνουμε εν μέσω καλοκαιριού και δεν υπάρχει δυνατότητα σε πάρα πολλούς εργαζόμενους λήψης της νόμιμης καλοκαιρινής του άδειας. Είναι στοιχεία που προσδίδουν ένα εκρηκτικό μείγμα. Δηλαδή καθίστε να το δούμε λίγο πρακτικά. Το δούμε λίγο πρακτικά στη λεπτομέρεια για να καταλάβει ο κόσμος πιο συγκεκριμένα πράγματα. Είμαι εγώ τώρα εργαζόμενος, δουλεύω στο νοσοκομείο και θέλω να βγω σε άδεια. Από τι εξαρτάται και πώς μπορώ να την κοπανίσω έτσι ένα τριήμερο, να φύγω, να πάρω την οικογένειά μου και να πάω κάπου, ας πούμε? Ο κάθε εργαζόμενος είναι συνταγματικά και κατοχυρωμένο δικαίωμα να πάρει 15 μέρες άδεια. Ναι, εντάξει, αυτό καλά. Μήνες. Αυτή η δυνατότητα δεν υπάρχει στους υγειονομικούς και στα περισσότερα τμήματα του νοσοκομείου. Πρέπει δηλαδή να κανονίσω με τους υπόλοιπους στο τμήμα μου, τους συναδέλφους, πότε θα φύγεις εσύ, πότε θα φύγω εγώ, και να μου κάνουν. Σαφώς υπάρχει μια επικοινωνία και μια διαδικασία ενημέρωσης μεταξύ των εργαζομένων, και με το κάθε προϊστάμενο, αλλά δεν υπάρχει πολλές φορές σε πολλά τμήματα του νοσοκομείου η δυνατότητα να γίνει αυτή η διαδικασία. Είναι τόσο λίγος το προσωπικό σε κάθε τμήμα που αδυνατούν να βγουν οι βάρδιες. Άρα δεν μπορεί να είναι κάποιος σε αυτό το τμήμα. Άρα δηλαδή θα πηγαίνω στον ένα, θα του λέω, ξέρω εγώ, μπορεί να μου κάνεις το πόστο μου να σου κάνω εγώ όταν θα φύγεις, και να μου λέει δεν μπορώ. Κύριε Ροδίτη, υπάρχουν τμήματα που δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Γι' αυτό λέμε ότι αυτό είναι εκρηκτικό μείγμα και αυτό έχει συνέπειες στους εργαζόμενους, αλλά έχει συνέπειες και στους ασθενείς. Δεν μου λέτε, κύριε Στελάτε μου, δηλαδή δεν καταλαβαίνουν αυτοί οι πανέξυπνοι εγκέφαλοι ότι όταν ο άνθρωπος δουλεύει υπό τέτοια πίεση και υπό τέτοιες συνθήκες, κάποια στιγμή θα γίνει και το λάθος? Έτσι ακριβώς. Αυτό έχει συνέπεια στον ασθενή, στην ποιότητα της παρεχόμενης υπηρεσίας, στην ποιότητα αλλά και στην ασφάλεια. Αυτό που είπατε εσείς. Ελοχεύει ο κίνδυνος λάθους. Σαφώς. Όταν ένας γιατρός, ένας νοσηλευτής σε οποιαδήποτε ειδικότητα στο νοσοκομείο είναι εξαθλιωμένος σωματικά και ψυχικά, γιατί αυτό έχει δημιουργεί και ένα και ψυχικό στρες. Αυτό που λέτε είναι το σημαντικότερο. Όταν οι συνθήκες εργασίας είναι δυσμενείς, όταν εργάζονται 2 νοσηλεύτριες στην βάρδια στις παθολογικές κλινικές και στις 3 για 35 και 36 ασθενείς, καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν είναι δυνατόν, που θα έπρεπε να είναι 7 και 8 νοσηλεύτριες στην βάρδια για αυτούς. Καθίστε, αυτό το θα έπρεπε να είναι, το λέτε εσείς, το λέει ο Μιχάλης ο Στελάτος ή το λέει ο νόμος? Όχι, δεν το λέει ο Μιχάλης ο Στελάτος, είναι διεθνείς κανόνες που λένε τα στάνταρ που θα πρέπει να είναι πώς οι νοσηλευτές ανακλίνει. Εκεί η Ελλάδα σαν κράτος δεν ακολουθεί τους διεθνείς κανόνες, αλλού τους ακολουθεί. Αν είναι να πληρώσουμε οι πολίτες, ακολουθεί τους διεθνείς κανόνες. Ναι. Έτσι ακριβώς. Να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στην καρδιολογική κλινική, προσφάτως πριν 10 μέρες, παραιτήθηκε νοσηλεύτρια λόγω των δυσμενών συνθήκων. Καταλαβαίνετε ότι έχει φτάσει, αυτό ήταν το κερασάκι στην τούρτα, και δεν είναι μόνο αυτό το περιστατικό. Υπάρχουν και άλλα τέτοια περιστατικά και στον ιατρικό κόσμο αλλά και στο νοσηλευτικό. Παραιτούνται συνάδελφοι λόγω των δυσμενών συνθήκων. Καλά, θα πει κάποιος βρίσκουν αλλού δουλειά πάνω στον ιδιωτικό τομέα. Σαφώς. Δηλαδή έχουμε φτάσει στο σημείο. Γι' αυτό και δεν υπάρχει και δεν υπάρχει και η δυνατότητα. Πολλές φορές έχουμε φτάσει σε σημείο, σε εποχές που δεν υπάρχει έτσι μεγάλη θέληση
των ανέργων συναδέλφων, νοσηλευτών, γιατρών. Γι' αυτό και οι γιατροί δεν έρχονται, δεν ελεγχώνουν το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Λόγω δυσμενών συνθήκων. Γι' αυτό και το νοσηλευτικό προσωπικό πηγαίνει και έχουμε τη μετανάστευση στο εξωτερικό. Έχουμε προς τον ιδιωτικό τομέα. Γιατί οι συνθήκες, αν είναι δυσμενείς και για πολλά χρόνια, δεν μπορεί αυτό να λειτουργήσει σαν άνθρωπο. Και χώρια τα λεφτά που παίρνουν είναι τριπλάσια, έτσι. Σαφώς. Κοιτάξτε να δείτε. Στον ιδιωτικό τομέα τώρα είναι επί 14 η μισθή, ενώ στο δημόσιο από τα μνημόνια και μετά είναι επί 12. Και καταλαβαίνετε ότι ο ιδιωτικός τομέας είναι και καλύτερα και ως νοσηλευτής και ως γιατρός να είναι καλύτερα στον ιδιωτικό τομέα. Ωραία. Εγώ απλά ήθελα να δώσουμε αυτή την εικόνα για να καταλάβει και ο κόσμος γιατί γίνονται και οι παρεξηγήσεις και τα πολλά φραστικά επεισόδια μέσα στα νοσοκομεία, γιατί ξέρετε τι γίνεται. Και οι αναμονές και η ποιότητα. Βέβαια, είναι από τη μια ο συνοδός. Είναι σε κλινικές μεγάλες ή για παράδειγμα στην ουρολογική κλινική που υπάρχει εδώ στο νοσοκομείο μας, να είναι μία νοσηλεύτρια στη βάρδια με 15 χειρουργημένους. Τι μπορεί να κάνει αυτή η νοσηλεύτρια? Δεν θα υπάρχουν προβλήματα και με συνοδούς και με ασθενείς? Είναι αδύνατον δηλαδή και τα ανθρώπινα όρια αντοχής. Έχουμε κάποια όρια. Ναι, γιατί από τη μια είναι. Τα έχουμε ξεπεράσει, γι' αυτό κρούμε τον κόσμο να γίνει. Από τη μια είναι ο δικαιολογημένος ασθενής ή ο συνοδός του ασθενούς, ο οποίος έχει τα νεύρα του, έχει το άγχος του για το θέμα υγείας του δικού του ανθρώπου. Από την άλλη είναι ο εργαζόμενος, είτε γιατρός, είτε νοσηλευτής, είτε απλός εργαζόμενος ενός νοσοκομείου, που τραβάει όλα αυτά που λέτε, περιγράφετε τώρα, και έχει τα δικά του τα νεύρα. Οπότε δύο άνθρωποι συναντιούνται με τα άγχη τους, με τις αγωνίες τους, με τα νεύρα τους. Κάποια στιγμή γίνεται το επεισόδιο. Δεν δικαιολογώ κανένα επεισόδιο, έτσι δεν τα δικαιολογούμε, εννοείται, αλλά λέμε την αιτία, περιγράφουμε την αιτία, γιατί υπάρχει αιτία, η οποία είναι ένα πρόβλημα που δεν λύνεται από το κράτος εδώ και χρόνια. Έτσι ακριβώς. Είναι διαχρονικό, αλλά είναι αυξανόμενη αυτό το πρόβλημα, είναι αυξανόμενο. Αυτό είναι το χειρότερο. Τα νοσοκομεία είναι ένα τοξικό περιβάλλον για όλους μας, για τους ασθενείς, για τους συνοδούς, για τους πολίτες, για τους εργαζόμενους, για όλους. Δεν είναι ένα έτσι πολύ ευχάριστο περιβάλλον. Όταν δημιουργούνται και αυτά τα προβλήματα, γίνεται εντελώς δυστοπικό, έτσι ώστε δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα της αναμονής, της δυσαρέσκειας μεταξύ των πολιτών προς το προσωπικό, προς το ιατρικό, προς το νοσηλευτικό προσωπικό. Και υπάρχει αυτή, είναι δυστοπικό το περιβάλλον και δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα. Αν όμως μπορεί να επενδύσει και πρέπει να επενδύσει η κυβέρνηση και η πολιτεία στο σύστημα αυτά τα φαινόμενα θα μειωθούν στο ελάχιστο. Γιατί δηλαδή είναι φαινόμενο να υπάρχουν συνοδοί που δεν θα πρέπει συνοδοί στα νοσοκομεία? Γιατί είναι ελληνικό φαινόμενο? Γιατί έχουμε τεράστια έλλειψη προσωπικού. Εγώ θα ρωτήσω το εξής, κύριε Στελάτη, γιατί θέλω να τη συνεχίσουμε για λίγο ακόμα, για 2 λεπτά, 3 τη συζήτηση, επειδή νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον και υπάρχουν και απορίες. Την κατάσταση και τα προβλήματα μας τα περιγράψατε. Από την άλλη όμως θέλω να ρωτήσω, επειδή αυτά τα προβλήματα είναι γνωστά σε αυτούς που ασκούν εξουσία γύρω από το χώρο της υγείας, δεν είναι πράγματα τα οποία τα ακούνε πρώτη φορά, ούτε περιμένουν εσάς να τους τα πείτε, να τους τα περιγράψετε, γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Και αναφέρομαι και στους διοικητές και στην ΥΠΕ, την Υγειονομική Περιφέρεια, το διοικητή της έκτης ΥΠΕ, τον κύριο Γιάννη Καρβέλη. Έχουν γίνει προσπάθειες να λυθούν προβλήματα, και δεύτερον, κυριότερο μάλλον, υπάρχει κατά τη δική σας γνώμη περιθώριο, δυνατότητα από την πλευρά του κράτους να λύσει προβλήματα? Σαφώς υπάρχει δυνατότητα και σαφώς τα προβλήματα αυτά είναι υπαρκτά. Για να σας πω 2 χαρακτηριστικά παραδείγματα. Πριν λίγο καιρό, πριν κάποιο χρονικό διάστημα, είχε κάνει αίτημα προς το Υπουργείο η διοίκηση, όχι οι συνδικαλιστές του Σωματείου, για 18 θέσεις γιατρών στο νοσοκομείο Αγίας Ανδρείας, που λείπονται. Ξέρετε πόσες εγκρίθηκαν? 4. Που από αυτές οι 4 πιθανόν η 1-2 να βγει άγωνος και να έρθουν 2. Άρα καταλαβαίνετε τα αιτήματα. Προσέξτε, να καταλάβει ο κόσμος, ένα λεπτό. Το αίτημα του διοικητή ήταν αυτό, για 18 άτομα και πήρε 4. Για 18 θέσεις γιατρών. Δεν ήταν το αίτημα του, κυρίες και κύριοι, του Σωματείου Εργαζομένων ή του Σωματείου των Γιατρών, το αίτημα της διοίκησης του νοσοκομείου. Και τι έκανε η διοίκηση όταν από 18 πήρε 4? Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Γι' αυτό και το Σωματείο θα πρέπει να είναι αρρωγός και με τη διοίκηση
και για να διεκδικεί. Εμείς δεν θέλουμε να είμαστε απέναντι με τη διοίκηση. Και βλέπουμε τώρα τελευταία να έχουμε και προβλήματα να επεμβαίνει η διοίκηση και στα συνδικαλιστικά δρόμενα του νοσοκομείου μας και του σωματείου μας. Πώς θα πρέπει να βγαίνει το προσωπικό ασφαλείας και τέτοια, που αυτά είναι ένα δυσμενές περιβάλλον που θα έπρεπε να υπάρχει μια αγαστή συνεργασία έτσι ώστε να διεκδικούμε και εμείς, γιατί ξέρετε γιατί διεκδικούμε. Για τους πολίτες, όπως και η κάθε διοίκηση διεκδικεί και θέλει να είναι το νοσοκομείο σε πολύ καλή κατάσταση έτσι ώστε να εξυπηρετούνται οι πολίτες σωστά και να μην υπάρχουν οι αναμονές και να μην υπάρχει αυτή η δυστοπία, έτσι και εμείς αυτό διεκδικούμε και να έχουμε καλύτερες συνθήκες για να μπορούμε αυτό το λειτουργήμα να μπορούμε να αποδώσουμε στους πολίτες όσο το δυνατόν καλύτερα. Η ΥΠΕ δεν ήταν αυτή και το νοσοκομείο μας που ζήτησε έστω επικουρικό προσωπικό, κάποιο νοσηλευτικό προσωπικό. Γιατί είναι άμεση ανάγκη. Δεν τα ζήτησε το σωματείο. Αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτά που διεκδικούμε και λέμε είναι υπαρκτά. Δηλαδή αυτά που σας λέω, ας βγει κάποιος από την διοίκηση να τα διαψεύσει. Ότι δουλεύει ένα στην ουρολογική, ότι δουλεύουν 2 νοσηλεύτριες στην παθολογική για 35 ασθενείς, ότι στην καρδιολογική δεν μπορούν να δυνατούν να πάρουν την άδεια. Να διαψεύσει ότι παραιτήθηκε νοσηλεύτρια πριν 10 μέρες λόγω των δυσμενών συνθήκων εργασίας. Στην καρδιολογική μου είπατε, να σας πω κάτι, στην καρδιολογική που παραιτήθηκε εκείνη η γυναίκα, πόσες νοσηλεύτριες υπάρχουν και πόσες θα έπρεπε να υπάρχουν? Τώρα μιλάμε για καρδιολογική. Σε αυτή την κλινική είναι ελάχιστες οι νοσηλεύτριες και δεν μπορούν να βγουν οι βάρδιες. Δουλεύουν με ένα ρεπό την εβδομάδα. Καθίστε, είναι ελάχιστες. Πόσες είναι περίπου και πόσες θα έπρεπε να είναι? Είναι 8 που κάνουν τις κυλιόμενες βάρδιες. Άρα καταλαβαίνετε, για να βγουν όλες οι βάρδιες, πόσο βγαίνει, δεν μπορούν να πάρουν την άδειά τους. 2 νοσηλεύτριες ανά βάρδια. Πόσες βγαίνουν περίπου? 2 νοσηλεύτριες ανά βάρδια. 2 νοσηλεύτριες ανά βάρδια είναι στην καρδιολογική, και να είναι περισσότερες. Πόσοι είναι οι ασθενείς πάνω κάτω? Μέσο όρο. Οι ασθενείς στην καρδιολογική είναι πάνω από 20 ασθενείς. Τι λες? Δηλαδή μία νοσηλεύτρια για 10... Κάτσε, μία νοσηλεύτρια για 10 καρδιοπαθείς. Έτσι ακριβώς. Γι' αυτό λέμε ότι οι συνθήκες και οι συνθήκες εργασίας είναι δυσμενείς και... Μα δεν είναι δυσμενείς, κύριε Στελάτε. Όχι, δεν είναι δυσμενείς. Διαφωνώ. Επικίνδυνες είναι. Επικίνδυνες, σαφώς επικίνδυνες. Εγκληματικά επικίνδυνες είναι. Τι λέμε τώρα? Είναι επικίνδυνες, αλλά αυτό θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουν και οι πολίτες γενικότερα που έρχονται μέσα στα νοσοκομεία. Πρέπει να το συνειδητοποιήσουν η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας και οι διοικήσεις των νοσοκομείων και των ΥΠΕ. Παντού πολιτική. Εδώ, κύριε Ροδίτη, φτάνουμε σε σημεία να έχουμε σοβαρότατα προβλήματα υγείας συναδέλφων και να αντιμετωπίζονται από τη διοίκηση και γενικότερα από την υπηρεσία χωρίς κανένα ίχνος ενσυναίσθησης. Και με καχυποψία ενίοτε. Δεν είναι κάτι το αόρατο. Αποτελούνται από ανθρώπους. Και ο άνθρωπος θα πρέπει να του συμπεριφέρεσαι με ανθρώπινο πρόσωπο. Όταν υπάρχουν προβλήματα υγείας θα πρέπει να τα βλέπεις. Και δηλαδή φτάνουμε και σε σημεία, δηλαδή είναι τόσο ελάχιστο το προσωπικό που και σε αυτούς τους αντί να τους πούνε ευχαριστώ, τους εργαζόμενους με προβλήματα υγείας τους αντιμετωπίζουν χωρίς κανένα είδος ενσυναίσθηση. Ναι, εκεί που τους χρώσταγαν τους πήραν και το βόδι, με λίγα λόγια. Λοιπόν, περιμένετε κάτι από αυτή την κινητοποίηση ή απλά έτσι να μαθαίνει ο κόσμος? Γιατί δεν νομίζω ότι με τις κινητοποίησεις θα αλλάξει κάτι. Πάντα ελπίζουμε μήπως κάποια την ελπίδα θα μείνετε κι εσείς. Και εδώ να μας πούνε και η διοίκηση να πιέσει και εμείς μαζί, έτσι ώστε να ανοίξουν προσλήψεις, γιατί αυτές οι προσλήψεις που έχουν εξαγγείλει... Αν σε αυτές τις κινητοποιήσεις, αυτού του είδους κινητοποιήσεις, τώρα φιλολογική, φιλοσοφική κουβέντα κάνουμε, αλλά αν σε αυτές τις κινητοποιήσεις δεν προσθεθεί απλός κόσμος, όχι στις κινητοποιήσεις δικές σας μόνο, σε όλες τις κινητοποιήσεις, και αν δεν καταλάβουμε όλοι ότι το πρόβλημα ενός κλάδου που έχει να κάνει με την κοινωνία, αυτός ο κλάδος αφορά και την κοινωνία την ίδια, και δεν υπάρχει γενική κινητοποίηση και αναστάτωση, δεν πρόκειται να ανασκουμποθεί κανένας εκπρόσωπος του κράτους, γιατί όλοι κοιτάνε τη θεσούλα τους να τα έχουν καλά, ακόμα και αυτοί που έχουν καρέκλες ευθύνης, όσο και αν προσπαθούν και θέλουν το καλό, γιατί είμαι σίγουρος ότι το θέλουν το καλό, κάποια στιγμή υπάρχει και ο φόβος, δεν χτυπάνε γροθιά στο τραπέζι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ αν ήμουν στο νοσοκομείο διοικητής, αλήθεια σας το λέω,
θα έβγαινα εγώ κινητοποίηση μες στην πύλη και θα έκλεινα την πύλη. Τι λέτε τώρα, να ζητάω 18 γιατρούς και να μου στέλνουν 4. Έτσι ακριβώς. Βεβαίως θα είχα τη θέση μου, αλλά ο κόσμος θα μάθαινε, θα ήξερε τι γίνεται. Και οι πολίτες, κοιτάξτε, είναι μια διαδικασία αυτό, έτσι ώστε οι πολίτες να μπει στην κουλτούρα, έτσι ώστε ότι εγώ πηγαίνω στο δημόσιο νοσοκομείο και πρέπει να εξυπηρετηθώ. Η κυβέρνηση το τελευταίο καιρό δημιουργεί μια άλλη κουλτούρα στους πολίτες της χώρας. Δημιουργεί μια κουλτούρα που λέει ότι αν έχεις χρήματα θα εξυπηρετηθείς. Δηλαδή τα τελευταία νομοσχέδια της κυβέρνησης ποια είναι? Είναι τα απογευματινά ιδιωτικά χειρουργεία επιπληρωμή, να βάζεις το χέρι στην τσέπη. Τα οποία απέτυχαν ουσιαστικά, έτσι. Είναι είσοδος των ιδιωτών γιατρών στο Εθνικό Σύστημα Υγείας που αυτούς θα τους πληρώνεις. Είναι και η έξοδος των γιατρών του ΕΣΥ προς τον ιδιωτικό που και εκεί θα πληρώνεις. Άρα δημιουργεί μια κουλτούρα το Υπουργείο Υγείας και η κυβέρνηση προς τους πολίτες που λέει: κοιτάξτε να δείτε, αυτά είναι τα νοσοκομεία μας, αλλά για να εξυπηρετηθείτε καλύτερα στα δημόσια νοσοκομεία θα βάλετε το χέρι στην τσέπη. Έτσι ώστε αποδυναμώνει. Και αν έχετε και παραπάνω λεφτά, μόνο τραβάτε στο εξωτερικό, είναι ακόμα καλύτερα. Να μπορεί να διεκδικήσει αυτό που λέτε ένα εθνικό σύστημα υγείας με παρεχόμενες υπηρεσίες υψηλού επίπεδου. Αυτό είναι το πρόβλημα, αυτό θα πρέπει να συνειδητοποιήσει η κοινωνία, ότι είναι απέτηση, όπως λέμε για τη δημόσια παιδεία, πρέπει να είναι τα παιδιά μας σε καλά σχολεία, έτσι ώστε να έχουν την γνώση, έτσι και οι πολίτες όταν έχουν ανάγκη τα νοσοκομεία για την υγεία τους θα πρέπει να είναι στελεχωμένα και η ποιότητα να είναι σε ένα επίπεδο πάρα πολύ υψηλό. Καλή σας ημέρα, κύριε Μιχάλη Στελάτε, καλή δύναμη. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Τρίχες κατσαρές.